Αυτό είναι το καινούργιο βίντεο μας. Είναι ένα μισό παρατηρητήριο, θα το τελειώσουμε. Θα το βγάλουμε μόνο βίντεο. Εντάξει. Αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε. Εσύ Μαρία είπαμε τι θα κάνεις. Έχουμε κάνει εδώ τη βάση για να ανεβαίνουμε πάνω. Και σε αυτό το βίντεο θα το τελειώσουμε. Λοιπόν, εντάξει, αρχίζουμε. Όπα, πρώτο fail. Έτσι, από εδώ θα μπαίνουμε. Για να εντάξει, εδώ πέρα θα μπει ένα. Εσύ φεύγεις και πέρα εδώ είναι. Έχει το μπροστά του. Για κάποιο λόγο με σταματάει. Έτσι, λοιπόν. Θα κάνω εγώ λίγο τις βάσεις. What the fuck. Τι. Με ανεβαίνει. Αχα, εντάξει. Αυτό το super jump φταίει. Μπα, δεν ξέρω να κάνω φίλτρο. Έλα στο φίλτρο ρε. Τώρα ξέρω εδώ να κάνω. Δεν έχεις. Περίμενε. Δεν έχεις, έχω εγώ. Πάνω εδώ. Δεν έχω. Έλα. Με τι ξύλο να το κάνουμε τώρα αυτό. Ναι, πιστόν. Πιστόν. Έτσι. Τώρα μου λες πως θα μπω μέσα. Μα γιατί να μπεις μέσα, σε μένα σε είπα να έρθεις. Α, εσύ εκεί πέρα. Δεν το ξέρω ρε. Πετά. Πάρε 17 και καντά ξύλο κανονικό. Μα ξύλο κανονικό είναι τώρα. Την εξυπνάδα να την πεις. Εδώ θα μπουν οι πόρτες, κάνει και πόρτες Ναι. Λίγο. Έχω μαζί μου, έχω το κοιτόρτης, ωραία. Δύο πόρτες και τι άλλο θέλαμε. Παιδιά, να ξέρετε, αν βλέπετε το βίντεο τώρα, ότι θα πάρω κάμερα, έχω ήδη μια, απλά δεν έχω στήσει ακόμα για να βγάζουμε βίντεο. Τώρα βγάζουμε από κινητό, εντάξει. Οπότε. Αυτό ήταν, δεν θέλαμε κάτι άλλο. Θέλαμε σκάλες. Ναι. Ή να το κάνουμε να ανεβαίνουμε μόνο πάνω. Όχι γύρω-γύρω, βασικά να το κάνουμε και από μέσα. Σκάλες. Άρα, παίρνουμε τα τόρτς από εδώ. Έχω κάνει 6 τέτοιο. Α, ναι, και φούρνους πάνω. Θα το κάνω όλο. Δύο φούρνους. Κάτι 3. 7. Λοιπόν, σου ανοίγω μέρος για φούρνους, Εδώ θα μπουν τα chest, εδώ που σπάω, βλέπεις. Εδώ. Εδώ θα μπουν τα furans, οι φούρνοι. Και, ξεχάστηκα. Βάλω τους φούρνους εδώ, αυτά που σου είπα, και θα βρούμε μέρος για το. Εκεί να μπουν διπλά chest. Δύο chest, δηλαδή ένα chest μεγάλο. Όχι, ένα και ένα. Και θα το κάνω έτσι, για να ανοίγει κιόλας το chest. Δεν παίζει να παίρνουν αράχνες, έχουμε και οπτική φάση εδώ πέρα. Βάλει τις πόρτες. Α, ναι. Και σκάλα θέλω να πάω να κάνω κι άλλες. Σκάλες δεν θέλουμε. Θέλουμε. Πάω να κάνω κι άλλες. Έχεις κι άλλο ξύλο. Γιατί δεν σε φτάνει. Κάτσε. Να δεν φτάνει. Εντάξει. Πάνε πιο γρήγορα. Κάτσε, κάτι δεν βάλω. Ποιος το βάλω με σκοτάκι. Θα δω. Μάλλον κάτω. Δεν ξέρω τώρα, κάτω όμως είναι ωραίο έτσι. Μπορεί. 15 φτάνει. Μπορεί να. Δεν ξέρω, έτσι. Να, εδώ ας πούμε. Βάλτε εδώ πέρα που άνοιξε.
Περίμενε τώρα. Τι σκάλες έκανες? 15 για να δω. 2, 4, 6, 8, 10. Εντάξει, 10 σκάλες είναι. Τι κάνεις, τι το βάζεις εδώ? Τι ήθελες? Τέτοια ρε. Κι άλλο τέτοιο. Ναι, να το βάλουμε εδώ. 2. 1, 2. Βάλε ένα. Πώς. Άμα πάμε στο Nether να πάρουμε αυτά εδώ πέρα, δες. Είναι σαν Βάζουν φωτιά. Στα φωτιά. δες, δεν μπορεί. Α, γίνεται επειδή έχω το super jump νομίζω. Το βλέπεις αυτό? Αν δεν έχεις το super jump δεν γίνεται να μπει άλλος μέσα. Βασικά ούτε εμείς, οπότε βγάλω το. Κάτι σαν λάσπη είναι. Ναι. Τώρα εσύ τι έχεις κάνει? Αυτό, κάνω τη σκάλα τώρα. Και τι άλλο, πορτούλες. Δύο τέτοιες πόρτες. Α, δεν θέλουμε. Μπα. Τι? Έκανα πορτούλες τζάμπα. Ναι, δεν θέλουμε, όχι. Λίγο φεύγεις. Α, super jump. Εδώ θα πηδάμε έτσι για να ανέβουμε. Φυσικά δεν χρειάζεται να πηδάμε κιόλας. Έτσι. Όχι, χρειάζεται. Λοιπόν, αυτό καλό είναι πιστεύω για αρχή. Έτσι. Να βάλουμε. Όχι, έτσι θα το αφήσω να το κάνω. Από εδώ δεν χρειάζεται γιατί έχει τέτοιο. Για να δω κάτι. Και από εδώ φαίνεται έξω. Φαίνεται και τα χωριά. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε για τόξο. Πα. Μέσα chest θα βάλουμε τόξα εδώ πέρα όσο μπορέσουμε να κάνουμε. Τόξα. Δεν θα μπούμε από creative. Να πάρω μένα τα δικά μου που έχω. Όχι, όχι. Λοιπόν, είναι 7 λεπτά το βίντεο. Αυτό ήταν το Βίντεο για παρατηρητήριο. σήμερα. Ναι, ήταν. Είναι ένα παρατηρητήριο, ωραίο, εντάξει. Περιμένετε να στο Έλα από δείξουμε. μακριά να το δείξουμε. Λοιπόν, μετά στο επόμενο βίντεο δεν ξέρω πότε θα γίνει, αλλά θα πάω στο Nether και θα πάρω αυτό εδώ πέρα. Κατάλαβες, άμα μπεις λίγο. Βλέπεις. Τέλος πάντων, Τώρα αυτό ήταν το βίντεο για καθόμαστε, σήμερα. δείχνουμε. Γεια σας παιδιά. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.